Ήταν ένα ήσυχο, καλοκαιρινό πρωινό στην εξοχή της Πελοποννήσου, στη μικρή κομμόπολη του Μελιγαλά, όταν ο Δημήτρης δεν φανταζόταν καν τι ανατροπές θα έφερνε αυτή η μέρα. Η ζωή του, ήρεμη και συνηθισμένη, θα γινόταν ξαφνικά μια σειρά από αναπάντεχα γεγονότα γεμάτα ένταση και συναισθήματα που θα αντιχούσαν στην καρδιά του σαν μακρινός κεραυνός. Η σύζυγός του, η Ελένη, τον ξύπνησε νωρίς, λίγο πριν χαράξει, όταν οι πρώτες αχτίδες του ήλιου διέσχιζαν τα λεπτά λευκά κουρτινάκια του παλιού σπιτιού τους, σκορπίζοντας χρυσές αντάβιες στο ξύλινο πάτωμα. Η Ελένη, ντυμένη με το αγαπημένο της καλοκαιρινό φόρεμα με μικρά λουλουδάκια, τα μαλλιά της ατιμέλητα πιασμένα σε αέρινο κότσο, κινιόταν με χάρη στην κουζίνα. Τα λεπτά δάχτυλά της, στολισμένα με ένα απλό ασημένι δαχτυλίδι, ετοίμαζαν τον καφέ στο παλιό γκαζάκι, ενώ συγκέντρωνε προσεκτικά ένα καλάθι για την ημερήσια εκδρομή τους. Σπιτικά σάντουιτς, θερμός με τσάι και 2 ζεστά πουλόβερ, γιατί το βράδυ της Πελοποννήσου έχει την τάση να κρυώνει. Θα πας στη μητέρα μου, την κυρία Βασιλική, τη ρώτησε με μια αίσθηση ευθύνη στο βλέμμα της. Η Βασιλική είχε ένα σοβαρό πρόβλημα. Ο σωλήνας στο παλιό της λουτρό, το παραδοσιακό μπάνιο δίπλα στο σπίτι, είχε σπάσει και το νερό είχε αρχίσει να πλημμυρίζει το δάπεδο, απειλώντα να καταστρέψει τον κήπο με τις ντομάτες και τα φασολάκια. Δεν υπήρχαν χρήματα για να καλέσουν υδραυλικό, γιατί η σύνταξη της μητέρας ήταν πενιχρή και μόλις έφτανε για τα βασικά. Ο Δημήτρης, ένας άνθρωπος πρακτικός και πιστός στις οικογενειακές αξίες που του είχε διδάξει ο πατέρας του, δεν δίστασε. Τον είχαν μάθει από μικρό ότι η οικογένεια είναι πάνω απ' όλα, και ο ίδιος ήταν πάντα αυτός που έτρεχε να βοηθήσει, είτε με ένα χαλασμένο παράθυρο, είτε με μια σπασμένη καρέκλα. Τέντωσε τα χέρια του, νιώθοντας την ευχάριστη κούραση από τη χθεσινή δουλειά στον κήπο, και κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, κοιτάζοντας την Ελένη με τρυφερότητα. Η Ελένη φορούσε το λευκό της φόρεμα με το ρομαντικό φλωράλ μοτίβο, που αναδείκνυε το λαιμό της και τους ώμους της, αφήνοντας μια αίσθηση δροσιάς και ελαφριάς ερωτικής άβρας. Τα πόδια της, ντυμένα με απλά σανδάλια, έδειχναν χάρη και μια ανεπιτίδευτη θηλυκότητα. Το άρωμα της κερασιάς που άφηνε το απαλό κραγιόν στα χείλη της, ήταν μια υπόσχεση γλυκύτητας και ζεστασιάς. «Θα πας, ρώτησε, μαζεύοντας τα μαλλιά της σε έναν ψηλό κότσο μπροστά στο παράθυρο, όπου πάνω σε ένα παλιό μπουφέ ξεκουράζονταν παλιές φωτογραφίες, γάμος κάτω από τον ανοιχτό ουρανό, παιδικές εικόνες της Ελένης με κοτσιδάκια, και μια νεανική φωτογραφία της μητέρας της, της Βασιλικής, με τα μακριά της μαλλιά πλεγμένα σε κοτσίδα, όταν ήταν μια όμορφη, γεμάτη ζωντάνια κοπέλα». «Φυσικά», απάντησε ο Δημήτρης, φοράγοντας το πουκάμισό του, ακόμα ζεστό από το σιδέρωμα της προηγούμενης μέρας, που η Ελένη πάντα αρωμάτιζε με λίγες σταγόνες λεβάντας. «Άλλωστε, είναι Κυριακή, θα πάρω και λίγο καθαρό αέρα. Ίσως να μην χρειαστεί ούτε υδραυλικός, να τα φτιάξω μόνος μου». Η Ελένη τον φίλησε στο μάγουλο, αφήνοντας το άρωμα της κερασιάς να τον τυλίξει, και ψιθύρισε, «Είσαι ο θησαυρός μου, Δημήτρη». Η μητέρα της πάντα έλεγε, «Τι χρυσάφι είναι αυτός ο γαμπρός». «Μην ξεχάσεις λουλούδια», πρόσθεσε η Ελένη χαμογελώντας, «ειδικά άγριο λούλουδα. Της θυμίζουν το παιδικό της χωριό, την Αρκαδική ύπαιθρο». Ο Δημήτρης χαμογέλασε, γεμάτος ενέργεια από τα λόγια της, και πήρε το γεμάτο με εργαλεία κουτί του, που πάντα περίμενε έτοιμο στον γκαράζ, γεμάτο κλειδιά, βίδες και κάθε λογής παλιά εξαρτήματα. Ο δρόμος προς το σπίτι της μητέρας ήταν γεμάτος από τα χρυσά στάχια της ητοκαλλιέργειας, όπου τα τρακτέρ άρχιζαν να θερίζουν, και οι μακριές λωρίδες των δέντρων, με τα φύλλα που κυτρινίζαν προμηνύοντας το φθινόπωρο, γέμιζαν τον αέρα με τη μυρωδιά του φρέσκου σάνου και του καπνού από τους αγροτικούς φούρνους. Στο ράδιο έπαιζαν λαϊκά τραγούδια, παλιά αγαπημένα, και ο Δημήτρης σκεφτόταν τα σχέδια με την Ελένη για το μέλλον, τα παιδιά που ήθελαν να φέρουν στον κόσμο, και την ηρεμία που έφερναν αυτές οι στιγμές μακριά από τη φασαρία της Καλαμάτας. Φτάνοντας στο σπίτι της μητέρας λίγο μετά τις 8, ο ήλιος είχε ήδη ζεστάνει τις κεραμιδοσκεπές, και η δροσιά της πρωινής δροσιάς παρουσίαζε τις σταγόνες της πάχνης στα γρασίδια σαν μικρά διαμάντια. Δεν ήθελε να ειδοποιήσει, ήθελε να κάνει έκπληξη, να δει το πρόσωπο της Βασιλικής όταν θα έβλεπε τον γιο της να έχει τρέξει να βοηθήσει χωρίς να περιμένει, το κλειδί που του είχε δώσει η Βασιλική πριν από 2 χρόνια, όταν είχε φτιάξει τον φράχτη μετά από καταιγίδα, κρεμόταν ακόμα από τον μπρελόκ με το ξύλινο καρδούλα. «Είσαι σαν γιος μου, Δημήτρη», του είχε πει τότε, με μια ζεστή ματιά. Άνοιξε προσεκτικά την παλιά καγκελόπορτα που τριγύριζε στις αρβίλες των παλιών μεντεσέδων, και περπάτησε αθόρυβα στο μονοπάτι ανάμεσα στα πεσμένα μήλα, τα κόκκινα και όρημα, που ακόμα δεν είχαν μαζευτεί. Το σπίτι ήταν βουβό, μόνο το κελάιδισμα των πουλιών και το βουητό των μελισσών ακούγονταν από τον κήπο. Μια παλή μυρωδιά φρεσκοψημένου ψωμιού, φρέσκων βοτάνων από τον κήπο και ξύλου που καιγόταν στο τζάκι γέμιζε τον αέρα. Το καλάθι με τα ψώνια και το μπουκέτο από αγριολούλουδα, χαμομήλι, βαλεριάνα και λίγη δάφνη βρέθηκε γρήγορα πάνω στο τραπέζι της μικρής κουζίνας, δίπλα στα εργαλεία του. Με μια φωνή απαλή, σχεδόν ψίθυρο, φώναξε, «Κυρία Βασιλική, είμαι εγώ, ο Δημήτρης. Η Ελένη μου ζήτησε να έρθω να βοηθήσω με το σωλήνα». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαρύτερη από το καλοκαιρινό πρωινό φως.
Ίσως η μητέρα είχε κουραστεί από τη νύχτα που πέρασε προσπαθώντας να μαζέψει το νερό, σκέφτηκε, προχώρησε προσεκτικά στο διάδρομο, όπου το παλιό δάπεδο έτριζε ελαφρά κάτω από τα βήματά του, σαν σκηνή από παλιά ελληνική ταινία. Καθώς πλησίαζε στη μικρή παράγκα που στέγαζε το λουτρό, άκουσε τον ήχο του νερού να τρέχει, μιξαρισμένο με τον αχνό ατμό που έκανε τον αέρα βαρύ και υγρό. Ξαφνικά, η πόρτα άνοιξε απότομα και η Βασιλική βρέθηκε μπροστά του, τυλιγμένη σε μια λεπτή πετσέτα που μόλις κάλυπτε το σώμα της. Τα μαλλιά της ήταν ακόμα νοπά, και μερικές σταγόνες νερού κυλούσαν στους ώμους της, αφήνοντας ίχνη πάνω στο δέρμα. Τα μάτια της, γεμάτα έκπληξη και ταυτόχρονα μια καταμάχητη ζεστασιά, συνάντησαν τα δικά του, και για μια στιγμή ο χρόνος φάνηκε να παγώνει. Η πετσέτα γλίστρησε ελαφρά, αποκαλύπτοντας έναν ώμο και ένα κομμάτι της πλάτης, αλλά εκείνη πρόλαβε να τη κρατήσει σφιχτά, νιώθοντας έναν απρόσμενο κόμπο στο λαιμό. Ο Δημήτρης ένιωσε την καρδιά του να χτυπά δυνατά, σαν να ήθελε να ξεπεταχτεί από το στήθος του, και μια αμηχανία τον κατέκλυσε. «Τι κάνεις εδώ?» ψιθύρισε η Βασιλική, προσπαθώντας να καλύψει το πρόσωπό της με τα χέρια, ενώ έβρισκε καταφύγιο πίσω από το πλαίσιο της πόρτας. «Συγγνώμη, δεν ήθελα να σε τρομάξω», είπε εκείνος, σηκώνοντας τα χέρια σαν να παραδίνεται, «η Ελένη μου είπε για το σωλήνα. Ήθελα να βοηθήσω». Η αμηχανία τους γέμισε τον διάδρομο, ανάμεικτη με τον ατμό και τη μυρωδιά του σαπουνιού. Η Βασιλική πήρε μια βαθιά ανάσα, γύρισε και έκλεισε την πόρτα πίσω της, αφήνοντας τον Δημήτρη μόνο με τις σκέψεις του και το χτύπο της καρδιάς του να αντυχεί δυνατά. Μια αίσθηση ότι αυτό το πρωινό θα ήταν η αρχή μιας νέας, πολύπλοκης ιστορίας, γεμάτης μυστικά, τρυφερότητες και ανατροπές, άρχισε να σιγοκαίει μέσα του. Ο ήλιος ανέβαινε αργά ψηλότερα στον ουρανό, χρυσίζοντας τα πεύκα γύρω από το παλιό σπίτι της Βασιλικής, όταν ο Δημήτρης στάθηκε στο μικρό διάδρομο, προσπαθώντας να συγκρατήσει τον χτύπο της καρδιάς του που είχε ανέβει στα ύψη μετά την απρόσμενη συνάντηση. Τα χέρια του έτρεμαν ελαφρά καθώς άνοιγε το κουτί με τα εργαλεία, ενώ ο μυαλός του γυρνούσε ξανά και ξανά στην εικόνα της Βασιλικής, τυλιγμένης μόνο με την πετσέτα, τα νοπά μαλλιά να πέφτουν ακατάστατα στους ώμους της. Προσποιούμενος πως ήταν απασχολημένος με τον σωλήνα, άρχισε να εξετάζει προσεκτικά τη σκουριασμένη σύνδεση, χτυπώντας απαλά με το μικρό σφυρί και προσπαθώντας να ακουμπήσει στη λογική του. Η μυρωδιά από το βρεγμένο ξύλο και το παλιό μέταλλο αναμειγνυόταν με το άρωμα από το σαπούνι που είχε αφήσει η Βασιλική σε κάθε γωνιά του σπιτιού, δημιουργώντας μια περίεργη ατμόσφαιρα που τον έκανε να νιώθει ταυτόχρονα ζεστασιά και αμηχανία. Ξαφνικά, άκουσε το βήμα της Βασιλικής να πλησιάζει, και είδε τη φιγούρα της να εμφανίζεται ξανά στην πόρτα, τώρα ντυμένη με τον παλιό της πράσινο μανδύα, που είχε ραφτεί με αγάπη πριν πολλά χρόνια. Τα μαλλιά της ήταν πια μαζεμένα σε έναν αυστηρό κότσο, αλλά μερικές ατίθασες τούφες είχαν ξεφύγει, χαρίζοντας την εικόνα της μια γλυκιά καταστασία. Τα μάτια της, γεμάτα σοφία και μια ανεξήγητη λάμψη, τον κοίταξαν με μια ανάμεικτη έκφραση, αυστηρότητα, τρυφερότητα και κάτι σχεδόν παιχνιδιάρικο. «Μην ανησυχείς τόσο πολύ, Δημήτρη», είπε με μια φωνή που είχε μέσα της τη ζεστασιά του καλοκαιριού και την αυστηρότητα της παλιάς γενιάς. «Αλλά την επόμενη φορά, τηλεφώνα πριν μπεις. Έχω και εγώ τις ντροπές μου, ξέρεις. Δεν είμαι πια κοπέλα για να τρέχω πετσέτα μόνο με πετσέτα στο σπίτι». Ο Δημήτρης χαμογέλασε αμήχανα, νιώθοντας το πρόσωπό του να κοκκινίζει. «Συγγνώμη, κυρία Βασιλική. Δεν το σκέφτηκα. Ήθελα μόνο να σε βοηθήσω». «Εντάξει, το ξέρω», απάντησε εκείνη, πλησιάζοντας και βάζοντας ένα χέρι στον ώμο του, σε ένα απαλό άγγιγμα που τον έκανε να ανατριχιάσει. «Είσαι σαν γιος μου, ξέρεις, και δεν είναι εύκολο να δεχτείς τέτοιες εκπλήξεις». Η ατμόσφαιρα γύρω τους γέμισε μια θερμή, σχεδόν οικία ένταση. Ο Δημήτρης έκρυψε το νευρικό του χαμόγελο και άρχισε να δουλεύει πιο αποφασιστικά, αφαιρώντας τον παλιό σωλήνα και ετοιμάζοντας τον καινούριο. Καθώς δούλευε, η Βασιλική κάθισε σε μια παλιά καρέκλα δίπλα στην πόρτα, πιάνοντας ένα φλιτζάνι ζεστό τσάι από το τραπέζι. Το φόρεμά της, ένα απλό αλλά καλοραμένο λινό που τόνιζε τις καμπύλες της χωρίς να είναι προκλητικό, ήταν σε σκούρο πράσινο χρώμα, που αναδείκνυε το ανοιχτό της δέρμα και τα λαμπερά, γκριζοπράσινα μάτια της. Στα πόδια της φορούσε ένα ζευγάρι παλιά δερμάτινα σανδάλια, με τα λουράκια να τυλίγονται γύρω από τους αστραγάλους της, προσθέτοντας μια ανεπιτίδευτη γοητεία. «Ξέρεις», είπε ξαφνικά, «η ζωή σε τέτοια χωριά έχει τα παράξενα της. Μερικές φορές νομίζεις πως έχεις ξαναδεί τα πάντα, κι όμως πάντα κάτι καινούριο σε περιμένει. Όπως εσύ σήμερα το πρωί, που ήρθες να σώσεις την κατάσταση και με ένα απρόσμενο θέαμα, ομολογώ», ο Δημήτρης γέλασε, μια χαμηλή, ελαφριά γέφυρα ανάμεσα στην ντροπή και την τρυφερότητα. «Ναι, το ξέρω, μάλλον έκανα την πρώτη μου εμφάνιση ως ήρωας με πετσέτα». «Ήρωας με πετσέτα», την κοίταξε με υποψία, αλλά και χιούμορ. «Αυτό ακούγεται σαν τίτλος ταινίας. Μπορεί να το προτείνω στο γιο μου τον Κωνσταντίνο, έχει μια αδυναμία στα δράματα». Η Βασιλική γέλασε, και για πρώτη φορά εκείνο το πρωινό, το βάρος της αμηχανίας έμοιασε να λιώνει. Ο Δημήτρης, απορροφημένος στη δουλειά,
βρήκε γρήγορα το πρόβλημα. Η παλιά σύνδεση είχε σκουριάσει τόσο πολύ που η μούφα είχε χαθεί, η διδωτή ένωση είχε χαλαρώσει και μια συσσόρευση βρωμιάς είχε φράξει τη ροή του νερού. Ευτυχώς, είχε μαζί του ανταλλακτικά και το κατάλληλο εργαλείο. Καθώς έβαζε τον παλιό σωλήνα, η Βασιλική τον κοίταζε με μια ανεξήγητη ζεστασιά και ένα βλέμμα που έκρυβε ιστορίες μιας ολόκληρης ζωής. Τον ενθάρρυνε με λόγια και συμβουλές, χαϊδεύοντας με το βλέμμα της κάθε κίνηση του, σαν να ήταν κάτι παραπάνω από έναν απλό επισκέπτη. Μετά από λίγη ώρα, ο σωλήνας ήταν πάλι στη θέση του, σφιχτός και αδιάβροχος. Ο Δημήτρης άνοιξε τη βρύση και το νερό κύλησε αθόρυβα, καθαρό και δυνατό. «Είναι σαν καινούριο», είπε με ικανοποίηση. «Όπως και εσύ, Δημήτρη», απάντησε εκείνη με ένα καλοσυνάτο χαμόγελο, «μόνο που εσύ δεν σκουριάζεις με τον καιρό». Κάθισαν δίπλα-δίπλα, μιλώντα για τις μικρές ιστορίες της ζωής, για τις χαρές και τις λύπες, και ο Δημήτρης ένιωσε πως μια νέα, ανεξερεύνητη σχέση άρχιζε να ανθίζει ανάμεσά τους όμως, καθώς ο ήλιος έπεφτε πίσω από τα βουνά και η σκιά του σπιτιού μεγάλωνε, ένα μυστήριο φάνηκε να πλανάται στον αέρα. Στο βάθος του κήπου, πίσω από τα δέντρα, κάτι κινήθηκε γρήγορα και αθόρυβα, σαν μια σκιά που δεν έπρεπε να είναι εκεί. Ο Δημήτρης το είδε από την άκρη του ματιού του και πάγωσε. Τι ήταν αυτό, κάποιος παρακολουθούσε, ή μήπως το παρελθόν της Βασιλικής έκρυβε μυστικά που ακόμα δεν είχαν φανερωθεί? Η απάντηση θα ερχόταν, αλλά όχι σήμερα. Και το επόμενο κεφάλαιο αυτής της ιστορίας θα ήταν πολύ πιο συναρπαστικό όμικρον με τόνο, τι θα μπορούσε να φανταστεί κανείς. Ο ήλιος είχε αρχίσει να κατεβαίνει πίσω από τους λόφους της Μεσσηνίας, και το γλυκό πορτοκαλί φως έλουζε τον κήπο της Βασιλικής, όπου τα δέντρα μιλιές, κερασιές και μια παλιά σικιά έριχναν μακριές σκιές στο χώμα. Ο Δημήτρης και η Βασιλική είχαν περάσει αρκετή ώρα συζητώντας κάτω από τη σκιά της μιλιάς, ανταλλάσσοντας ιστορίες από το παρελθόν, γελώντας και μοιράζοντας μικρές λεπτομέρειες από τη ζωή τους. Η ατμόσφαιρα ήταν ζεστή, γεμάτη μια ανεπαίσθητη ένταση που δεν μπορούσε να την εξηγήσει, σαν να κρυβόταν κάτι πίσω από τα λόγια τους. Η Βασιλική φορούσε τώρα ένα απαλό, λινό μπουφάν ανοιχτό μπροστά, που άφηνε να φαίνεται το λευκό της πουκάμισο, και ένα μακρύ φούστα με παραδοσιακό σχέδιο, που τόνιζε τη φιγούρα της χωρίς να γίνεται προκλητικό. Τα μάτια της είχαν μια λάμψη ζωηρή, γεμάτη μυστήριο, και τα χείλη της σχημάτιζαν ένα χαμόγελο που έκρυβε γρίφους. «Ξέρεις, Δημήτρη», ξεκίνησε με φωνή που έμοιαζε να παίζει ανάμεσα στο σοβαρό και το πονηρό, «σε αυτόν τον κήπο κρύβονται περισσότερα απ' τόσα φαίνονται». Ο Δημήτρης την κοίταξε περίεργα, με το φρύδι σηκωμένο. «Τι εννοείς?» Η Βασιλική σηκώθηκε, τεντώθηκε με χάρη και πέρασε τα δάχτυλά της μέσα από τα γκρίζα μαλλιά της. «Πριν χρόνια, όταν ήμουν νέα, υπήρχαν ιστορίες για έναν θησαυρό που είχε κρυφτεί εδώ κοντά, από τους προγόνους μας, τους Βυζαντινούς». Ο Δημήτρης χαμογέλασε, προσπαθώντας να κρύψει τον σκεπτικισμό του. «Θησαυρός, σε τούτο το χωριό, μήπως είναι και το μυστικό για την αιώνια νεότητα?» Η Βασιλική γέλασε δυνατά, το γέλιο της ρούφηξε τον αέρα σαν ζεστό καλοκαιρινό αεράκι. «Αχ, αν ήταν έτσι, θα ήμουν ακόμα νέα και ωραία σαν εσένα τώρα». Ο Δημήτρης ένιωσε μια ζεστασιά να απλώνεται μέσα του. «Και γιατί δεν μας το λες αυτό νωρίτερα?» «Γιατί», είπε σοβαρεύοντας, «υπάρχει κάτι ακόμα που δεν ξέρεις. Κάτι που κανείς δεν πρέπει να μάθει εύκολα». Ξαφνικά, ένας ήχος από τα βάθη του κήπου τράβηξε την προσοχή τους. Ένα σιγανό τρίξιμο, σαν να κουνιόταν κάτι ανάμεσα στα χόρτα. Ο Δημήτρης κοίταξε προς τα εκεί, τα μάτια του αστραφτερά από την περιέργεια και την ανησυχία. «Κάτι είδες?» ρώτησε η Βασιλική, με μια υποψία στο βλέμμα της. «Δεν είμαι σίγουρος», απάντησε εκείνος. «Μάλλον απλώς ένα ζώο». «Ή μήπως όχι?» Η Βασιλική χαμογέλασε πονηρά και είπε, «σε αυτόν τον κήπο, τίποτα δεν είναι τυχαίο, Δημήτρη». Το βράδυ πλησίαζε γρήγορα, και ενώ ο αέρας γινόταν δροσερός και η σκιά των δέντρων μεγάλωνε, οι δύο τους ένιωσαν πως η απλότητα της μέρας είχε μεταμορφωθεί σε κάτι πολύ πιο σύνθετο, με μυστικά και υποσχέσεις που περίμεναν να αποκαλυφθούν. Ο Δημήτρης συγκέντρωσε τα εργαλεία του και ετοιμάστηκε να φύγει, αλλά η Βασιλική τον πλησίασε, αφήνοντας ένα ελαφρύ άγγιγμα στο μπράτσο του. «Πρόσεχε, γιε μου», ψιθύρισε, «ορισμένα μυστικά δεν είναι μόνο για να τα βρεις, αλλά και για να τα κρατήσεις». Καθώς εκείνος έφευγε, ένα αίσθημα βεβαιότητας και προσμονής τον ακολούθησε, σαν να είχε μόλις μπει σε ένα παιχνίδι όπου οι κανόνες ήταν ασαφείς και η έκβαση αβέβαιη, και πίσω στο σπίτι, μέσα στη σιωπή που άφηνε το φως της σελήνης να πέσει στα παράθυρα, κάτι σκοτεινό ξύπνησε, περιμένοντας τη στιγμή να αποκαλυφθεί. Το ασημένιο φως της σελήνης γλίστρισε απαλά πάνω στα κεραμίδια του παλιού σπιτιού της Βασιλικής, ενώ ο Δημήτρης οδηγούσε αργά προς το Μελιγαλά, το μυαλό του γεμάτο εικόνες και σκέψεις που δεν τον άφηναν να ηρεμήσει. Η ατμόσφαιρα του βραδιού είχε μια ανεξήγητη ένταση, σαν να είχε αλλάξει κάτι μέσα του από εκείνο το απόγευμα, σαν να είχε ανοίξει μια πόρτα που μέχρι τότε ήταν κλειστή. Εκείνη τη στιγμή, η Ελένη τον περίμενε στο σπίτι, ντυμένη με ένα αέρινο φόρεμα σε απαλό ροζ χρώμα που τόνιζε τη λεπτή της σιλουέτα. Τα μαλλιά της ήταν χαλαρά, κυματιστά,
και τα μάτια της έλαμπαν από την προσμονή και την αγάπη. Στα πόδια φορούσε κομψά σανδάλια με λεπτά λουριά, που άφηναν να φανούν οι καλοσχηματισμένοι αστράγαλοι, ενώ ένα διακριτικό κολιέ με μια μικρή πέτρα αμέθιστου γυάλιζε απαλά στο λαιμό της. «Πώς πήγε?» τη ρώτησε, χαμογελώντας καθώς την αγκάλιαζε. «Όλα καλά», απάντησε εκείνη, «η μητέρα μου είναι ευγνώμων». «Και εσύ?» Του έριξε ένα παιχνιδιάρικο βλέμμα, «έκανες μια αρκετά αξιομνημόνευτη εμφάνιση». Ο Δημήτρης γέλασε, νιώθοντας το πρόσωπό του να κοκκινίζει. «Ας πούμε ότι η Βασιλική έχει μάθει να με εκπλήσει και αυτή με τη σειρά της». Καθώς έκαναν σχέδια για το επόμενο Σαββατοκύριακο, η σκέψη του Δημήτρη επέστρεψε στη μυστηριώδη δήλωση της μητέρας της Ελένης και στην κρυφή κίνηση μέσα στον κήπο. Ήταν απλά μια ιστορία ή κάτι πιο σοβαρό, και αν υπήρχε πραγματικά ένας θησαυρός, τι ρόλο θα έπαιζε εκείνος σε όλα αυτά? Την επόμενη μέρα, καθώς ο ήλιος ανέτειλε πάνω από τους ελαιώνες, ο Δημήτρης αποφάσισε να επιστρέψει στο σπίτι της Βασιλικής, αυτή τη φορά με ένα παλιό χάρτη που είχε βρει τυχαία μέσα σε ένα σιρτάρι. Ο χάρτης έδειχνε σημεία στον κήπο, σημάδια που έμοιαζαν να οδηγούν κάπου κρυφά. Η Βασιλική τον περίμενε στην πόρτα, ντυμένη με ένα απαλό λευκό πουκάμισο και τζιν παντελόνι, που ανέδικε τα καλήγραμμα πόδια της. Στα πόδια της φορούσε ελαφριά αθλητικά παπούτσια, έτοιμη για περιπέτεια. «Έφερες τον χάρτη?» τη ρώτησε με ενθουσιασμό. «Φυσικά», απάντησε εκείνη, «και μαζί του, οι ιστορίες που δεν σου είπα χθες». Μαζί άρχισαν να εξερευνούν τον κήπο, τα βήματά τους ανάλαφρα, γεμάτα προσμονή και μια ανεξήγητη χημεία που τους έφερνε πιο κοντά. Κάθε γωνιά έκρυβε μνήμες και μυστικά, και καθώς ξεσκέπαζαν παλιά σημάδια κάτω από τα φύλλα και το χώμα, ένιωθαν πως ανακάλυπταν όχι μόνο τον κήπο, αλλά και τον εαυτό τους, όμως, τα μάτια τους δεν ήταν τα μόνα που παρακολουθούσαν. Στη σκιά των δέντρων, μια φιγούρα κρυμμένη μέσα στο σκοτάδι παρακολουθούσε κάθε κίνησή τους, κρατώντας στα χέρια της κάτι που έλαμπε αμυδρά στο φως της σελήνης. Η περιπέτεια μόλις είχε αρχίσει, και κανείς δεν μπορούσε να προβλέψει που θα τους οδηγούσε αυτή η αναζήτηση, ούτε ποια μυστικά θα αποκαλυπτόταν κάτω από το φως των αστεριών. Το φως του πρωινού διαπέρασε απαλά το παράθυρο του σπιτιού της Βασιλικής, χρωματίζοντας τα λευκά σεντόνια με ροδαλά αντάβιες. Η ίδια καθόταν στην παλιά ξύλινη καρέκλα της κουζίνας, φορώντας ένα απαλό φόρεμα με λουλουδένιο μοτίβο, που ανέδιε μια αίσθηση νοσταλγίας και θηλυκότητας. Τα μαλλιά της, αργυρόλευκα και απαλά, είχαν πιαστεί χαλαρά στον αυχένα, αφήνοντας μερικές ατίθασες τούφες να πλαισιώνουν το πρόσωπό της. Στα χέρια κρατούσε ένα φλιτζάνι τσάι, το άρωμα του μελιού και των βοτάνων γέμιζε τον χώρο. Έξω, στον κήπο, ο Δημήτρης και η Βασιλική ξεκινούσαν την αναζήτηση με τον παλιό χάρτη, τα βήματά τους αργά, γεμάτα προσμονή και δισταγμό. Ο Δημήτρης φορούσε ένα λινό πουκάμισο με τα μανίκια κουμπωμένα μέχρι τον αγκώνα και σκουρόχρωμο παντελόνι, ενώ τα χέρια του έτρεμαν ελαφρώς από την αναμονή. Στα πόδια φορούσε τα παλιά του δερμάτινα παπούτσια, ελαφρώς γεμάτα σκόνη από τις δουλειές του κήπου. Καθώς περπατούσαν, η Βασιλική του έδειχνε σημάδια χαραγμένα σε μια παλιά πέτρα, ενώ η φωνή της ήταν γεμάτη μυστήριο και γλύκα. «Αυτό το σημάδι, Δημήτρη, είναι η αρχή του μονοπατιού που οδηγεί στον κρυμμένο θησαυρό. Λένε πως μόνο αυτοί που έχουν καθαρή καρδιά μπορούν να τον βρουν». Ο Δημήτρης χαμογέλασε, προσπαθώντας να κρύψει την αμφιβολία του, αλλά μέσα του ένιωθε πως κάτι μεγάλο ερχόταν. «Και αν δεν έχω καθαρή καρδιά?» η Βασιλική γέλασε, το γέλιο της γέμισε τον αέρα σαν τραγούδι. «Τότε θα πρέπει να προσπαθήσεις πιο πολύ». Καθώς προχωρούσαν, τα σκιερά σημεία του κήπου αποκάλυπταν κρυμμένα μονοπάτια και παλιές, ξεχασμένες γωνιές. Τα φύλλα τρίζαν κάτω από τα βήματά τους, και ο αέρας γέμιζε με τη μυρωδιά του πεύκου και της νοπής γης. Η Βασιλική έπιανε το χέρι του Δημήτρη στιγμιαία, αφήνοντας μια ζεστή ηλεκτρική σπίθα να περάσει ανάμεσά τους. Ξαφνικά, μια σκιά κινήθηκε γρήγορα ανάμεσα στα δέντρα. Κανείς από τους δύο δεν το πρόσεξε αμέσως, αλλά στον αέρα υπήρχε μια νέα ένταση, μια αόρατη παρουσία που τους παρακολουθούσε. «Κοίτα εδώ», είπε η Βασιλική, δείχνοντας μια παλιά σιδερένια λαβή που ξεπρόβαλε από το χώμα. Με προσοχή, την τράβηξε και άρχισε να αποκαλύπτει την είσοδο σε έναν μικρό υπόγειο χώρο. Ο Δημήτρης ένιωσε να τον διαπερνά ένα ρίγος, όχι από το κρύο, αλλά από την αίσθηση ότι είχαν βρει κάτι σημαντικό, κάτι που θα άλλαζε για πάντα τη ζωή τους. Μαζί, κατέβηκαν τα λίγα σκαλιά, το φως της μέρας να μειώνεται καθώς βυθίζονταν στο σκοτάδι. Μέσα, τα παλιά τυχώματα ήταν καλυμμένα με αρχαία σύμβολα και σχέδια, και μια βαριά μυρωδιά από υγρασία και παλιά ξύλα γέμιζε τον αέρα. Ξαφνικά, ένα παλιό ξύλινο κυβότιο τραντάχτηκε, σαν να κάποιος το είχε μόλις αγγίξει. Ο Δημήτρης γύρισε προς τη Βασιλική.
Τα μάτια του συναντήθηκαν, γεμάτα απορία και ένα ανεξήγητο δέος, ένα μυστικό είχε ξεκινήσει να ξεδιπλώνεται, αλλά ποιος ήταν αυτός που παρακολουθούσε από μακριά, και τι ήθελε πραγματικά από αυτούς, οι απαντήσεις κρύβονταν ακόμα στα σκοτεινά βάθη του υπογείου, και η αλήθεια θα έβγαινε στην επιφάνεια μόνο αν είχαν το θάρρος να την αναζητήσουν.